Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι. Τελευταία φορά είχαμε μείνει στο τελευταίο μάθημα στο σημείο όπου θέλαμε να φτιάξουμε το handler για αυτό εδώ το action. Ένα post ερώτημα στο URL login. Ωραία. Πάμε να ετοιμάσουμε πρώτα την κάρτα οδηγιών για αυτό. Ωραία, τώρα πάμε να φτιάξουμε το handler. Λοιπόν, τώρα θα πάρουμε αυτό και θα κάνουμε μια νέα εγγραφή. Λοιπόν, ας κάνουμε ένα build. Ωραία, περνάμε το πρόγραμμα στο μικρολεγκτή. Ανοίγουμε την κονσόλα. Ωραία. Μόλις πατήσουμε το login, μας βγάζει αυτό εδώ το error. Μας λέει ότι είναι μεγάλο το header. Πάμε λίγο να το φτιάξουμε αυτό. Θα ανοίξετε ένα command palette, ένα ESP-IDF terminal. Ωραία. Θα πατήσετε idf.py menu configs. Και θα πάτε component config. Θα πάτε HTTP server και θα αυξήσετε αυτό σε 2048 ή ανάλογα πόσο μεγάλο χρειάζεται. Εμένα με αυτό μου δουλεύει. Πατάτε save, enter και πατάτε escape για να βγείτε. Ωραία. Και τώρα ξανακάνετε build. Ξαναπερνάτε το πρόγραμμα στον μικροελεγκτή. Ανοίγουμε την κονσόλα. Βρίσκουμε το URL. Το χτυπάμε. I am in login page. Μόλις πατάμε το login, βλέπουμε ότι πηγαίνουμε στον handler για το login post κάθε φορά που το πατάω. Οπότε πάμε να γράψουμε τον κώδικα μέσα σε αυτόν εδώ το handler. Το οποίο στην ουσία θα διαβάζουμε το τι έχει σταλθεί μέσω του post ερωτήματος, το username και το password, θα κοιτάμε αν είναι το σωστό και θα κάνουμε ανακατεύθυνση στη σελίδα dashboard. Θα σταματήσω εδώ το βίντεο, θα γράψω τον κώδικα και θα επανέλθω. Λοιπόν, επέστρεψα. Να εξηγήσουμε λίγο τον κώδικα. Φτιάχνουμε ένα buffer με μήκος 512 byte. Εδώ πέρα λαμβάνουμε τα δεδομένα που πήραμε από το post ερώτημα, από το post ερώτημα και εδώ πέρα λέμε ότι αν δεν πήραμε κάτι, αν δηλαδή είναι 0 ή μικρότερο, σημαίνει ότι έχουμε πρόβλημα, δεν δεχτήκαμε κάποια δεδομένα. Και επιστρέφουμε ένα μήνυμα σφάλματος. Εδώ πέρα μηδενίζουμε το buffer και σε αυτό το σημείο, αφού έχουμε δεχτεί τα δεδομένα, αλλιώς θα έχει σταματήσει η συνάρτηση, θα έχει επιστρέψει, αφού λαμβάνουμε τα δεδομένα και βλέπουμε ότι το username και το password είναι αυτά που εμείς θέλουμε, τότε έχουμε ένα response το 302
που σημαίνει ανακατεύθυνση. Εδώ δίνουμε πού θα πάμε, στο dashboard, και εδώ κλείνουμε το ερώτημα. Σε αντίθετη περίπτωση που το username και το password δεν είναι σωστό, τότε θα επιστρέψουμε ένα login failed. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Θα αναπεράσουμε το πρόγραμμα στον μικροελεγκτή. Ωραία. Ανοίγω την κονσόλα να δω. Λοιπόν, είμαι στο login, στη login σελίδα. Αν γράψω τον κωδικό μου, Στέλιος και 1, 2, 3, 4, όντως με ανακατευθύνει στην dashboard page. Και το λέει εδώ I'm in dashboard page πλέον. Και βλέπουμε ότι όντως έχουμε πάρει το username και το password. Για να δούμε αν εγώ βάλω κάτι άλλο, βάλω κάτι λάθος. Μου λέει ότι απέτυχε το login και αν δεν βάλω τίποτα, ωραία, πάλι απέτυχε. Λοιπόν, τώρα αυτό που μένει είναι να πάμε στη σελίδα dashboard, στο handler, συγγνώμη, dashboard, να κλείσουμε εδώ. Και να φτιάξουμε τη σελίδα, το τι θέλουμε να φαίνεται. Έτσι να μην φαίνεται η λευκή σελίδα που απλά γράφει το μήνυμα. Δηλαδή, να μην φαίνεται αυτό, αλλά μια σελίδα που θα φαίνονται οι τιμές των εισιτήρων. Το τι επιστρέφει ο κάθε αισθητήρας. Λοιπόν, σταματάω εδώ, θα προχωρήσω τον κώδικα και θα επανέλθω. Λοιπόν, επέστρεψα. Ας δούμε λίγο τον κώδικα μέσα στην dashboard get handler. Φτιάχνουμε ένα πίνακα με 1024 byte, έτσι ώστε να μπει HTML σελίδα. Βάζω τιμές καρφωτές τώρα για θερμοκρασία και υγρασία. Ωραία, και με την sprint πάω και βάζω μέσα σε αυτόν εδώ το πίνακα όλη αυτή την HTML και στο τέλος έχω δύο μεταβλητές όπου βρει αυτά τα δύο πάει και βάζει τις τιμές των δύο αυτών μεταβλητών. Δηλαδή, στην ουσία κάθε φορά που θα καλείται, σε αυτό το σημείο που έχω βάλει καρφωτά τις τιμές, θα διαβάζουμε τις τιμές από τους αισθητήρες και δυναμικά θα τις αλλάζει η sprintf, θα τις αλλάζει βλέποντας αυτά τα δύο και θα διαβάζει τις τιμές. Ωραία. Εδώ δηλώνουμε ότι θα έχουμε ένα response, μια HTML σελίδα και εδώ επιστρέφουμε τη σελίδα. Βάζω τον κωδικό, πατάω login και με πηγαίνει όντως τώρα στη σελίδα. Να δούμε και το είμαι στην dashboard. Ωραία. Τώρα βλέπουμε ότι εδώ υπάρχει ένα μπουτόν, το logout, το οποίο είναι δηλωμένο εδώ στην HTML, το οποίο προς το παρόν δεν κάνει τίποτα. Έτσι, για να το πατήσουμε να δούμε. Αν πατήσω logout, μου λέει ότι δεν ματσάρει το URL. Το ίδιο και εδώ. Ωραία. Οπότε τώρα αυτή τη στιγμή το μόνο που δουλεύει είναι από τη login, μόλις πατήσουμε το μπουτόν login, θα κάνει έναν έλεγχο το username και το password και πλέον θα μας ανακατευθύνει στη dashboard. Ωραία. Τώρα, τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να φτιάξουμε τα απαραίτητα συστατικά για να λειτουργήσει το logout. Δηλαδή, στην ουσία τι θα κάνουμε? Θα φτιάξουμε πάλι μια κάρτα οδηγιών και ένα handler για την logout πλέον. Λοιπόν,
Πάλι μιλάμε για μια ανακατεύθυνση. Μας ανακατευθύνει πλέον στην αρχική σελίδα τη login και πάλι κλείνουμε το ερώτημα. Ωραία. Εδώ έχει γίνει ένα λαθάκι. Ωραία. Λοιπόν, ωραία, όμως αυτό πρέπει και αυτό να το δηλώσουμε στη Start Server. Να κλείσω. Ωραία. Και μιας και είμαστε εδώ, καλό θα είναι εδώ να μπει μια if. Όλο αυτό δηλαδή. Να μπει εδώ. Αλλιώς θα επιστρέψουμε null και πιο πριν ας εκτυπώσουμε ένα μήνυμα αποτυχίας. Κάνουμε ένα build. Να διορθώνω εγώ κάποια λαθάκια. Ωραία. Περνάμε το πρόγραμμα στον μικροελεγκτή. Ανοίγουμε την κονσόλα να δούμε τις εκτυπώσεις. Κοιτάω. Είμαι στη login. Ωραία. Κάτι πειράχτηκε εδώ πριν. Τα enter, ξανακάνω. Λοιπόν, ας πατήσουμε την IP. Είμαι στη login. Βάζω username, password, πατάω login. Ωραία. Βλέπουμε τις τιμές που είχαμε βάλει καρφωτά και πατώντας το logout πλέον μας πετάει στη login. Ωραία. Τώρα, τι πρέπει να κάνουμε. Προσέξτε. Όταν βάζω το όνομά μου και το username, με πετάει στη dashboard. Ωραία. Θα μπορούσε κάποιος να πάρει κατευθείαν την dashboard χωρίς να έχει κάνει login, να τη χτυπήσει στον browser και να μπει κατευθείαν. Αυτό όμως εμείς δεν το θέλουμε. Τι θέλουμε εμείς? Αν κάποιος έχει κάνει logout, να μην μπορεί να εμφανιστεί αυτή η σελίδα και να τον ανακατευθύνει πίσω στη login σελίδα. Ή αν δεν κάνει logout, μετά από 10 δευτερόλεπτα, να τον πετάξει πίσω στη login. Θα σταματήσω όμως εδώ και θα τα δούμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ, κάντε subscribe, κάντε like και ό,τι ερωτήσεις έχετε μπορείτε να τις γράψετε στα σχόλια. Γεια σας.